Jonathan and marbles are synonymous with our concepts of democracy. Στη δεκαετία του 50 ο ρόλος των γυναικών ήταν σαφής. Παντρεύονται και μένουν στο σπίτι. Εκείνη την εποχή η Ελλάδα απελευθερώνεται και η Μελίνα ξεκινά τη θεατρική της καριέρα. Όμως, ανεβαίνοντας στη σκηνή, συναντά ένα εχθρικό κοινό. Εκείνη την εποχή, όποιος είχε περάσει καλά στη διάρκεια της κατοχής ήταν ύποπτος για συνεργασία με τους κατακτητές. Η Μελίνα πληγώνεται το 1947, εντάσσεται στο δυναμικό του Εθνικού Θεάτρου. Η Μελίνα ήταν καταδικασμένο σε αποτυχία, διότι έχει μεγάλο στόμα. Αλλά τότε συνέβη κάτι που θα άλλαζε τη ζωή της για πάντα. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίον είχε εισέλθει. Προ αυτής της καταστάσεως ο εθνικός στρατός, ένοπλοι δυνάμεις της χώρας, η μόνη ουδετέρα δύναμης η οποία υπήρχε, έκρινεν ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον κριμνόν. Η Ελλάδα ζει στη Χούντα ξανά μέρες. Εκεί που ο Ανδρέας Παπανδρέου ιδρύει το Πασόκ, πέφτει οριστικά η αυλαία του θεάτρου για τη Μελίνα και ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο. Το Πασόκ μετά τις εκλογές του 81 έρχεται στην εξουσία και η Μελίνα ορκίζεται υπουργός πολιτισμού, μια θέση που θα την κρατήσει περίπου για 8 χρόνια. Δεν θα ετοιμάσει ποτέ την Ελλάδα. Εμπνέει όλους τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να αγωνίζονται για έναν κόσμο καλύτερο.